Παναθηναϊκός προδίδεται από τις κακές του επιθέσεις στο τέλος. Ούκιτς, Μπράμος, Μασιούλης, Ούκιτς, ο Μπράμος για 3, ναι, 64-63 με τον Μάικλ Μπράμο να κάνει μεγάλη δουλειά στα σούτ 3 πόντων. 1 και 12 πριν το τέλος, τα πάντα ανοιχτά. Ναβάρο. Ο Γουάλας για τον Σάδα. Το στόπ από τον Λάσμε, ο οποίος απέτρεψε σίγουρο καλάθι, αλλά η μπάλα είναι και πάλι για την Μπαρσελόνα που έχει 3 δεύτερα στη διάθεσή της. 56 δεύτερα πριν το τέλος. Ο Λάσμε έσβησε τα φώτα σε αυτή την τόσο καθοριστική φάση, απέτρεψε σίγουρο καλάθι. Έχουμε time out, δεν θα πάμε σε διαφημίσεις, θα μείνουμε εδώ. Στα 3 αυτά δεύτερα κάλεσε time out ο Πασκουάλ για να ψηακό στοπ του Λάσμε. Γουάλας κλείνεται, μπερδεύεται. Καλάθι νομίζω ότι μετράει και διαμαρτύρονται οι παίκτες. Καλάθι μετράει. Μισό λεπτό. Από τις επιδοκιμασίες κατάλαβα ότι μετράει, δεν έχει γραφτεί ακόμα. 64-63, όχι, δεν μετράει το καλάθι. Δεν έχει μετρήσει. 64-63. Ούκιτς. Ίσως αυτή η επίθεση να είναι όλο το μάτς για τον Παναθηναϊκό. Μπράμος. Το σουτ υποπίεση. Rebound από τον Λάσμε, δεν θα μπορέσει να συγκρατήσει την μπάλα, αλλά πέφτει ο Ούκιτς στην μάχη. Θα κερδίσουν οι Ισπανοί. Το φάουλ από τον Ναβάρο που θα πάει στη γραμμή για 2 ελεύθερες βολές. 19 και 6 πριν το τέλος. Ο Παναθηναϊκός έχασε την ευκαιρία, γιατί αν δεν μπόρεσε ο Λάσμε να συγκρατήσει την μπάλα στο επιθετικό rebound, αν κέρδιζε το rebound θα είχε ένα σίγουρο καλάθι. Η πρώτη ευκαιρία πάει χαμένη. Ο Παναθηναϊκός μένει εντός βολής, ακόμα και με δίποντο. Έστω και αν ο Ναβάρο ευστοχίσει τώρα. Για να δούμε η δεύτερη. ...65-63. Time out. Διαμαντίδης. Πρέπει να πάει γρήγορα, να παίξει ένας εναντίον ενός με τον Τζαουάι. Γιατί καθυστερεί. Δοκιμάζει για 3. Ναι! Ναι, ο Παναθηναϊκός μπροστά, 65-66, με αυτό το εκτός ισορροπίας τρίποντο του Δημήτρη Διαμαντίδη μπροστά στον θηριώδη Τζαουάι. Περνάει 8,5 λεπτά πριν το τέλος, ξανά εδώ. Ο Διαμαντίδης, καθώς είδε ότι ο χρόνος έχει περάσει, αποτόλμησε το δύσκολο, αποτόλμησε το σπουδαίο. Σουτ 3 πόντων, αφού έβγαλε εκτός αμυντικής ισορροπίας τον αντίπαλο. Ο Παναθηναϊκός θέλει μια καλή άμυνα σε αυτά τα 8,5 δεύτερα και η νίκη είναι δική. Λάσμε, Ναβάρο. Ο Λάσμε δίνει το στάμ και κερδίζει την μπάλα. Ο Παναθηναϊκός είναι νικητής. 1 δεύτερο και 7 δέκατα πριν το τέλος. Τι έδωσαν οι διαιτές? Μπάλα έξω για την Μπαρσελόνα, πάτησε εκτός ο Λάσμε. 1 και 7 απομένει. Ο Αμπρίνες θα μπει στο παιχνίδι ως καλό σουτέρ αντί του Λόρμπεκ. Πώς πρέπει να χαμηλώσει το σχήμα τώρα ο Πεδουλάκης? Πώς πρέπει να ακολουθήσει? Ο Σάδα στην επαναφορά. Η μπάλα μακριά στο Γιασκεβίτσιους. Προσποίηση. Έξω. Ο Παναθηναϊκός είναι νικητής. Ο Παναθηναϊκός κάνει για δεύτερη φορά το θαύμα.
Η ομάδα την οποία δεν υπολόγιζε κανείς στις αρχές της περίοδου έρχεται εδώ για να νικήσει και πάλι το μεγάλο φαβορί την Μπαρτσελώνα. Ο Παναθηναϊκός των 6 αστέρων και των 7 ψυχών, των ατέλειωτων ψυχών, υπό την ηγεσία του Αργύρη Πεδουλάκη, κάνει τη μεγάλη έκπληξη, κάνει το μεγάλο κατόρθωμα, κάνει το μεγάλο θαύμα και μεταφέρει τώρα τη σειρά για δύο μεγάλα, πολύ μεγάλα παιχνίδια στο ΆΚΑ την ερχόμενη εβδομάδα μπροστά σε 22, σε 25.000 κόσμος τουλάχιστον πριν